Γεια και χαρά σε όλους, παιδιά. Καλησπέρα. Καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα podcast καριέρας, το 6ο επεισόδιο. Και στο σημερινό θέμα θα πούμε για την απαραίτητη προϋπηρεσία στη δουλειά που ζητάνε πάρα πολλοί εργοδότες. Να πω ότι το συγκεκριμένο podcast είναι αυτό που είχαμε πει και στα προηγούμενα, διάλειμμα μεταξύ των συνεντεύξεων με τους καλεσμένους μας. Έτσι κάτι για να σπάει η ρουτίνα και να μην βαριόμαστε. Και πρακτικά είναι μονόλογοι δική μου. Και μιας και τώρα αναφέρω δική μου, παιδιά, ξέχασα εδώ και τόσο καιρό να σας συστηθώ. Είμαι ο Δημήτρης. Θα μου πείτε, εντάξει, δεν πέρασε και τόσο πολύ καιρός. Στο 6ο podcast το θυμήθηκες. Μπορεί να σας φαίνεται λίγο εσάς, αλλά πρακτικά είναι περίπου 5 μήνες, αφού το πρώτο podcast βγήκε στις 13 Έκτου. Για όποιον δυσκολεύεται με τους αριθμούς, 13 Έκτου είναι 13 Ιουνίου. Και τώρα, μιας και σας συστήθηκα εγώ και σας είπα ότι είμαι ο Δημήτρης, μπορείτε κι εσείς νοητά, όσο το ακούτε, να μου απαντήσετε κι εσείς με το όνομά σας. Θα το ακούσω νοητά και εγώ, ή μπορεί να σας περάσουν για τρελό στο δρόμο ή τρελή, είτε να κάνετε μια καινούργια γνωριμία. Εκεί δηλαδή που περπατάτε και θα πείτε μόνο σας είμαι ο Κώστας ή είμαι η Μαρία, θα γυρίσει κάποιος, θα σας κοιτάξει όλο έκπληξη και θα αρχίσει μια κουβέντα. Αυτά για τη συνοικέσια. Ανέφερε προηγουμένως ότι πέρασαν 5 μήνες από τότε που βγήκε το πρώτο podcast και έχω βγάλει μόλις 6. Θα αναρωτηθείτε εύλογα γιατί έχεις βγάλει μόνο 6 podcast μέσα σε 5 μήνες. Θα σας πω γιατί το καλό πράγμα αργεί να γίνει και θα σας πω ψέματα. Η αλήθεια είναι, παιδιά, ότι αργώ επειδή είναι κάτι καινούριο για μένα όλο αυτό. Τώρα μπαίνω σιγά σιγά στον τομέα και στην φιλοσοφία των podcast. Ψάχνω να βρω κι εγώ μέσα από διάφορα βιντεάκια, μέσα από διάφορα φόρουμ, τρόπους και σωστό εξοπλισμό, έτσι ώστε να βγαίνει όσο πιο ποιοτικό γίνεται από πλευράς και ήχου και περιεχομένου το podcast μου. Όσοι είστε πιστοί ακροατές και έχετε ακούσει από το πρώτο και ακούτε και όλα τα υπόλοιπα, πιστεύω θα έχετε βρει την διαφορά και στην ποιότητα του ήχου αλλά και στην ποιότητα ροής και περιεχομένου. Θα προσπαθήσω αλήθεια να βγαίνουν όσο πιο συχνά γίνονται τα podcast. Ιδανικά θα ήθελα κάθε Δευτέρα, αλλά επειδή υπάρχουν αρκετές μεταβλητές οι οποίες μπαίνουν ενδιάμεσα και η σημαντικότερη από αυτές είναι η αναβλητικότητά μου, καλύτερα πάρτε το σαν μια υπόσχεση ενός κακού συντρόφου ή μιας κακής συντρόφου σε μια κακή σχέση που την ή τον έχει πιάσει για 5η συνεχόμενη φορά ο σύντροφος ή η σύντροφός του να τον απατάει και λέει πως είναι η τελευταία. Δείτε το σαν μια τέτοια υπόσχεση, με τέτοια βαρύτητα. Και τώρα, σαν μια συνηθισμένη σφαίρα Έλληνα αστυνομικού, θα εξωστρακίσω το θέμα και θα μπούμε κατευθείαν στο ψητό. Τι διάολο συμβαίνει, ρε παιδιά, με αυτή την πανάκια που υπάρχει σε όλες τις αγγελίες εργασίας για απαραίτητη προϋπηρεσία από 2 και βάλε χρόνια? Δηλαδή, νομίζω σε λίγο θα δούμε και το σηματάκι, το οχτάρι, αυτό το πλαϊνό του απείρου, πρέπει να έχεις άπειρα χρόνια για να σε πάρουμε κάπου. Δηλαδή, όλοι όσοι τελειώνουν τώρα με το πτυχίο τους, όλοι όσοι συνεχίζουν για ένα μεταπτυχιακό, όλοι όσοι συνεχίζουν για ένα διδακτορικό, όσοι συνεχίζουν για ένα postdoc, είναι πρακτικά αόρατοι από την ελληνική αγορά εργασίας. Δεν μπορώ να το καταλάβω και δεν μπορώ να το διανοηθώ. Κατανοώ ότι κάποια επιχείρηση ή κάποιος επιχειρηματίας θέλει από το πρώτο λεπτό, from day one που λέμε και στη Λάρισα, να του αποφέρει τα χρήματα ο εργαζόμενος στην επιχείρησή του, επειδή μιλάμε για μια προσφορά εργασίας και μια αντίστοιχη προσφορά ανταλλάγματος για αυτή την εργασία. Θέλει δηλαδή να αρχίζει να είναι παραγωγικός από την πρώτη μέρα, επομένως κατανοητό ότι θέλει κάποιον που να γνωρίζει πάνω κάτω τι γίνεται μέσα από την προϋπηρεσία, αλλά μου φαίνεται πως αυτό το πράγμα είναι λίγο εξειδανικευμένο και είναι λίγο μια ουτοπία. Μάλιστα πιστεύω ότι αυτή η πλέον λυσασμένη ανάγκη εργοδοτών και τμήματων HR να ζητούν απαραίτητη προϋπηρεσία σε κάθε αγγελία, πιστεύω έχει αντίκτυπο σε πάρα πολλά αρνητικά πράγματα και ένα από αυτά είναι η ενεργεία που υπάρχει στην Ελλάδα. Μα με αυτή ακριβώς την πρακτική καταλήγουμε στο να φωνάζουμε και να λέμε συνέχεια ότι υπάρχει έλλειψη κατάλληλου προσωπικού, έλλειψη εξειδικευμένου προσωπικού. Πώς εξειδικευτεί το προσωπικό πλέον? Όλα πρέπει να τα αναλάβει μόνος του ο κάθε εργαζόμενος μεμονωμένα? Άντε και τα αναλαμβάνει μόνος του μεμονωμένα και παίρνει και εξειδικεύεται μέσα από 2 σεμινάρια, μέσα από ένα καινούριο πτυχίο, μέσα από ένα καινούριο μεταπτυχιακό. Και σας ρωτάω, η προϋπηρεσία μετά που θα είναι? Πάλι θα αναγκαστεί δηλαδή να εξειδικευτεί κάπου συγκεκριμένα και να μην έχει πάλι προϋπηρεσία. Άρα ξαναγυρνάει στο 0 με αυτή τη λογική που κυριαρχεί. Και όχι μόνο αυτό. Σε όλο το διάστημα που θα εξειδικεύεται κάποιος, είτε με σεμινάρια, είτε με πτυχία, είτε με μεταπτυχιακά, που μπορεί αυτό
συνολικά να αποτελεί χρόνια, θα δημιουργείται ένας φαύλος κύκλος όπου οι επιχειρήσεις θα βρίσκουν μη καταρτισμένο προσωπικό και εν τέλει κακούς εργαζομένους. Ανάλογα, οι εργαζόμενοι δεν θα βρίσκουν αυτό που ζητούν και εν τέλει κακούς εργοδότες. Και όλο αυτό το πράγμα θα ανακυκλώνεται και θα ανακυκλώνεται, γιατί στην τελική κανείς δεν θα έχει πάρει την σωστή εξειδίκευση και ούτε θα έχει ποτέ την σωστή εμπειρία για να δουλέψει σε ένα συγκεκριμένο εργασιακό περιβάλλον, σε μια συγκεκριμένη επιχείρηση στην Ελλάδα. Μην με παρεξηγήσετε, δεν κατακρίνω και δεν λέω ότι δεν είναι απαραίτητη η προσωπική διαβίου μάθηση και η εξειδίκευση του καθενός. Απλά λέω ότι είναι μια ομαδική δουλειά που χρειάζεται χρόνο, χρειάζεται κόπο και χρειάζεται μια καινούρια πολιτική. Γιατί τα γεγονότα τρέχουν, η κοινωνία αλλάζει, οι τεχνολογίες αναπτύσσονται. Ο Κασελάκης ήρθε και μπορεί μέχρι το επόμενο podcast να μην είναι στο ΣΥΡΙΖΑ. Μπορεί ο Ανδρουλάκης να έχει πάρει πλέον το ΣΥΡΙΖΑ και να το έχει ονομάσει ΠΑΣΟΚ Προοδευτική Συμμαχία ή ΣΥΡΙΖΑ Κίνημα Αλλαγής. Συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Το ξαναπάω από την αρχή. Τα γεγονότα τρέχουν, η κοινωνία αλλάζει, οι τεχνολογίες αναπτύσσονται, το σκηνικό της εργασίας αλλάζει και χρειάζεται σίγουρα η εξειδίκευση, όπως είπαμε προηγουμένως, μεμονωμένα από τον καθένα μας, αλλά χρειάζεται να γίνει ομαδικά μαζί με τις επιχειρήσεις, γιατί και οι επιχειρήσεις χρειάζονται, κατά τη γνώμη μου, να ανοίξουν κάποιες θέσεις πρακτικής. Τώρα στο πρακτικής κάνω τα δάχτυλά μου τα αυτάκια, δεν το βλέπετε, οπότε πρακτικής σε εισαγωγικά, έτσι ώστε να έρχονται νέοι άνθρωποι ή και μεγαλύτερης ηλικίας άνθρωποι να μαθαίνουν τη δουλειά πρακτικά μέσα από εκεί και πιστεύω πως μέσα σε 1 με 2 μήνες θα είναι έτοιμοι και όπως ακριβώς θα τους θέλει η συγκεκριμένη επιχείρηση. Γιατί κακά τα ψέματα. Ας το σκεφτείτε όλοι λίγο. Όλοι πρακτικά μέσα στη δουλειά δεν μάθαμε ό,τι μάθαμε. Προφανώς πήραμε κάποιες θεωρητικές βάσεις από το πανεπιστήμιο, αλλά πρακτικά αυτά που μάθαμε και τα χρησιμοποιούμε στη δουλειά μας, μέσα εκεί δεν τα μάθαμε. Και αυτή ακριβώς είναι και η αλλαγή που πρέπει να γίνει. Οι επιχειρήσεις να αρχίσουν να αναπτύσσουν τέτοιες θέσεις πρακτικής, αν θέλετε, εργασίας, όπου θα υπάρχει ένας παλιός και πιο έμπειρος εργαζόμενος, αυτό που λέμε μέντορας, όπου θα κάνει mentoring, δηλαδή θα καθοδηγεί και θα δείχνει πώς δουλεύει στο συγκεκριμένο τομέα, σε ένα καινούριο εργαζόμενο που ήρθε για να μάθει και να εξειδικευτεί στην συγκεκριμένη επιχείρηση. Όπως το βλέπω από τη σκοπιά μου, μιλάμε για μεγάλη εξοικονόμηση χρόνου και χρήματος και από τη μεριά της επιχείρησης, αλλά και μεγάλη εξοικονόμηση χρόνου και ψυχικής υγείας από τη μεριά του εργαζομένου. Γιατί συνειδητά θα επιλέξει κάποιος να πάει να μάθει τη δουλειά σε μια συγκεκριμένη επιχείρηση, ενώ μπορεί ασυνείδητα και λόγω καθημερινών αναγκών, όπως βιοποριστικών, να πάει σε μια δουλειά με μέτριες γνώσεις και προϋπηρεσία. Και θα μαζευτείτε όλοι εσείς εργοδότες και θα μου πείτε: εμείς κάνουμε ήδη πάρα πολλά και με τις εισφορές μας και με τους φόρους μας και με τις ασφάλειες των εργαζομένων και. Θα χρειαστεί τώρα δηλαδή με τις θέσεις πρακτικής που μας λες εσύ, έξυπνε Δημήτρη, να βάλουμε το χέρι στην τσέπη και να δημιουργήσουμε εμείς αυτές τις θέσεις. Το κράτος δηλαδή που είναι. Και εδώ θα σας πω το εξής. Έχετε δίκιο. Όχι για τα πρώτα, αλλά γιατί το κράτος λείπει. Αλλά τώρα θα πεταχτεί κάποιος άλλος και θα μου πει: αφού υπάρχουν προγράμματα, ρε Δημήτρη, εξειδίκευσης, τα τελευταία χρόνια τα βλέπουμε. Ειδικά σε συνεργασία με τον ΟΑΕΔ, παλιά ΟΑΕΔ, πλέον λέγεται ΔΥΠΑ, και με συγχρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα έχουμε δει όλοι αυτά. Προγράμματα εργαζομένων και ανέργων που πιάνουν συγκεκριμένες ηλικίες, με βάουτσερ που δίνουν κάποια λεφτά κτλ. Επειδή έχω κάνει κάποια από αυτά τα βάουτσερ και έχω δει πώς λειτουργούν τα ΚΕΚ και τα κέντρα διαβίου μάθησης, θα σας πω ότι συνοψίζονται όλα στην έκφραση που είπε αγαπημένος μας σε όλους κύριος Πάγκαλος: μαζί τα φάγαμε. Και τι εννοώ μαζί τα φάγαμε? Πρακτικά, παιδιά, αυτό που γίνεται είναι ένα πανηγύρι που τρώνε λεφτά, κέντρα διαβίου μάθησης και διάφορα ΚΕΚ, γιατί άμα έχετε παρακολουθήσει κάποια από αυτά τα σεμινάρια και έχετε δει πώς λειτουργούν και οι εκπαιδευτές οι οποίοι είναι εισηγητές των σεμιναρίων και γενικότερα το όλο σύστημα, πάνω κάτω θα βλέπετε ότι είναι ένα τσίρκο. Και δεν μειώνω σε καμία περίπτωση την ουσιαστική προσπάθεια που μπορεί όντως κάποιος να έχει στο μυαλό του, είτε αυτό είναι κράτος, είτε αυτό είναι ιδιωτικό ΚΕΚ, είτε ένα ιδιωτικό κέντρο διαβίου μάθησης, για να αφήσει ένα θετικό αποτύπωμα στην κοινωνία και στην αγορά εργασίας, αλλά επειδή είναι η βάση της σκέψης και της λογικής μας λίγο σάπια, δεν πρόκειται ποτέ στην τελική να φανεί αυτό το θετικό αντίκτυπο. Πρέπει να γίνει μια ομαδική προσπάθεια από την αρχή που να περιλαμβάνει το κράτος, να περιλαμβάνει τα ιδιωτικά κέντρα και να περιλαμβάνει και τους ίδιους τους εργαζομένους ή ανέργους που θέλουν να εξειδικευτούν και να καταρτιστούν κάπου. Άρα μιλάμε για μια συλλογική και ομαδική προσπάθεια που δεν πρόκειται ποτέ να γίνει, γιατί όλοι μας θέλουμε να βλέπουμε την κατσίκα του γείτονα να ψοφάει. Αλλά πραγματικά έχω μπουχτίσει με αυτές τις αγγελίες, ειδικά με κάτι αδιανόητες αγγελίες που γράφουν ότι ψάχνουμε υπάλληλοι ως 29 χρονών που θέλουν να τους πάρουν και μέσω προγραμμάτων ΟΑΕΔ
και ζητάνε και 5 χρόνια προϋπηρεσίας. Δηλαδή, παιδιά, κάντε απλά μαθηματικά, είναι πρώτο δημοτικού. Δεν βγαίνουν τα νούμερα. Δηλαδή, για το Θεό. Go back, Madame Merkel, δηλαδή, με αυτά που βλέπω. Δηλαδή, είναι τόσο δύσκολο να δούμε και να αντιγράψουμε κάποιες καλές πρακτικές από το εξωτερικό. Και δεν σας λέω λόγια του αέρα. Έχω πολλά γνωστά άτομα τα οποία δουλεύουν αυτή τη στιγμή στο εξωτερικό και μου είπαν ότι πάρα πολλές εταιρείες προσφέρουν ακριβώς τέτοιες θέσεις εργασίας. Ή τέλος πάντων τέτοιες θέσεις πρακτικής και εν δυνάμει τέτοιες θέσεις εργασίας. Και ρωτάω, για ποιο λόγο δεν αξιοποιούμε αυτές τις πρακτικές, για ποιο λόγο δεν τις μιμούμαστε να τις φέρουμε πίσω, αφού η πληροφορία είναι εδώ πλέον, είναι μπροστά μας, είναι σύγχρονη, είναι έγκαιρη, την έχουμε άμεσα. Για ποιο λόγο δεν το αξιοποιούμε, γιατί πρέπει να είμαστε ουραγοί στα πάντα πλέον σε αυτή τη χώρα. Δεν μπορώ να καταλάβω. Λοιπόν, νομίζω αρκετά γκρίνιαξα για σήμερα. Αυτό ήταν το συγκεκριμένο podcast. Ελπίζω να μοιράστηκα μαζί σας τις ανησυχίες μου και την γνώμη μου γύρω από την απαραίτητη προϋπηρεσία που πλέον μαστίζει παντού και εννοείται δεν πρόκειται κανείς ποτέ να βρει αυτό που θέλει. Ξαναθυμίζω τον φαύλο κύκλο που ανέφερα προηγουμένως, που κατά τη γνώμη μου δημιουργείται με αυτό το πράγμα. Απογοητευμένοι εργοδότες και απογοητευμένοι εργοζόμενοι. Και αυτό πάει λέγοντας. Αν θέλετε, μπορείτε να μου αφήσετε κάποιο σχόλιο, άμα συμφωνείτε ή όχι με το συγκεκριμένο θέμα. Και μην ξεχνάτε, παιδιά, όσοι ακούτε από Spotify, αφήστε μια αξιολόγηση, αφήστε κάποιο σχόλιο, αφήστε μια βαθμολογία. Όσοι ακούτε από YouTube, μπορείτε να κάνετε ένα subscribe στο κανάλι και να αφήσετε κάποιο σχόλιο. Μπορείτε επίσης και στα social μας, είτε στο Instagram cancelit, άμα πατήσετε θα το βρείτε, είτε στο email μας infocancelit@gmail.com. Για οτιδήποτε άλλο, παιδιά, θα τα πούμε την επόμενη φορά. Έως τότε, καλή συνέχεια.